Λοιπόν, το έχω εδώ, δεν πειράζει ρε Κώστα, το έχω τον καφέ μου. Λένε καλημέρα, καλώς ήρθατε. Γιατί οι τηλεθεατές καφέ δεν πίνουν τέτοια ώρα, τι πίνουν λογικά χυμό. Λοιπόν, καλημέρα, καλώς ήρθατε. Για άλλη μια φορά εδώ κοντά σας, δεν χρειάζεται πολλά. Ξέρετε, και χθες 9 η ώρα εδώ ήμασταν και αυτό. Και σε επαναλήψεις το βράδυ, μια μισή ώρα, μην ξεχνάτε. Γιατί μου λένε εδώ οι φίλοι και οι συνεργάτες της εκπομπής. Και οι συνεργάτες που έχουν και τα κέντρα, έτσι, τα πιο εμπορικά που έχω, λένε ότι πραγματικά χαιρόμαστε πάρα πολύ γιατί μας βλέπουν πάρα πολλοί κόσμος και το βράδυ γιατί τους παίρνετε τηλέφωνο και καλά κάνετε. Δηλαδή δίνουμε κάτι ωραίες προσφορές από το Total Beauty Salon που την έχω εδώ την αγαπημένη τη φίλη και παίρνετε μια μισή ώρα το βράδυ. Και λέω, είδες αγάπη που έχει ο κόσμος. Και μου λέει αυτό ακριβώς. Ευχαριστούμε που μας βλέπετε και στις επαναλήψεις. Λοιπόν. Γεια σου Στέλλα, δεν χρειάζεται να πω πολλά. Εδώ είσαι και σήμερα. Καλώς μου ήρθες και καλή σεζόν να έχουμε. Καλή σεζόν να έχουμε. Χαίρομαι. Μπράβο, αυτό θέλω να πω. Λοιπόν, η Στέλλα Χαβαριώτη, η αγαπημένη μου φίλη, project manager και πολυεργαλείο, γιατί κάνει τόσο πολλά πράγματα, είναι ένα κορίτσι το οποίο τι κάνει, δαμάζει τις θάλασσες από τον Μάιο, πότε ήταν τον Ιούνιο που ξεκίνησες, κάπου εκεί, Ιούνιο-Ιούλιο ξεκίνησες. Και θα τις δαμάζει τις θάλασσες μέχρι και τέλος Οκτωβρίου. Οπότε μετά όμως θα την έχω εγώ. Και θα τη βλέπω παραπάνω. Τι κάνεις, πώς πέρασες, πες μας λίγο έτσι, ένα briefing να κάνουμε. Κοίταξε, πέρασα πάρα πολύ ωραία, διακοπές δεν πήγα. Δεν πήγες διακοπές, ναι. Και θα το λέμε γιατί το έχουμε πει εμείς και στο τηλέφωνο. Και δυστυχώς, όπως καταπούμε για σήμερα, έτσι. Αυτό θέλω να πω, είχατε και δυσάρεστα γεγονότα. Είχαμε στην Ελλάδα με τις φωτιές και ειδικά στην Πάτρα που είναι ο τόπος σου. Ναι, γιατί ο τόπος καταγωγής σου. Πραγματικά σε έβλεπα ότι έτρεξες πάρα πολύ. Να πω ότι είναι ένας άνθρωπος γεμάτος ενσυναίσθηση και πολύ μεγάλη αγάπη στα ζώα. Εγώ τους λατρεύω τους ανθρώπους που βοηθάνε τόσο πολύ τα ζώα και δει τα αδέσποτα και όχι μόνο, γιατί δείχνει έναν άνθρωπο με βαθιά ευαισθησία και ανθρωπιά. Και να πω ότι εγώ και όλος ο κόσμος βλέπαμε τα βίντεο τα οποία έκανες στα social media που έχεις πολύ δυνατά προφίλ και κοινοποιούσες κάποια πράγματα εκείνες τις ημέρες. Ναι, η αλήθεια είναι ότι λόγω αυτών των πυρκαγιών έφυγα κι εγώ από εδώ από την Αθήνα, έτσι έλειψα κι εγώ από έλειψες κάποιες μέρες, ναι. Λογικό είναι. Και κατέβηκα στην Πάτρα. Γιατί και εμείς εκεί έχουμε και τα σπίτια μας και τις περιουσίες μας. Όπως και πάρα πολλοί κόσμος και λίγο έξω από την Πάτρα, όπως λέμε και στη βιομηχανική ζώνη για όσοι ζήσετε από εκεί. Έτσι, πάθανε πάρα πολύ μεγάλες ζημιές. Ήταν τραγικά τα γεγονότα, όπως και κάθε καλοκαίρι δυστυχώς σε άλλη μεριά της Ελλάδας. Φέτος είχαμε εστίαση στην Πάτρα περισσότερο και σε άλλες βέβαια περιοχές, αλλά έγινε μεγάλες καταστροφές, μεγάλη λαχτάρα και μεγάλη λαχτάρα και για τους ανθρώπους αλλά και για τα ζώα. Παρόλα αυτά, παρότι βρέθηκαν πολλά αδέσποτα στο δρόμο, λόγω ότι πάρα πολλοί εγκατέλειψαν τις περιουσίες τους, τα σπίτια τους και τα παρατήσανε, ανέλαβες μία δράση πολύ σημαντική. Δική σου ήταν η πρωτοβουλία. Θέλω να μου μιλήσει γι' αυτό, για το τι έγινε στις 30 Αυγούστου, όπου αναφέρουμε και το Σούπερ, έτσι, μέρα υιοθεσίας αδέσποτων ζώων. Ναι. Πώς δημιουργήθηκε αυτό, το ξέρω, έτσι, ναι, πώς δημιουργήθηκε αυτό. Κατέβηκα λοιπόν στην Πάτρα. Ήταν μεγάλη ανάγκη εκείνες τις ημέρες με τις φωτιές. Κατέβηκα ακριβώς την επόμενη μέρα αφού έπιασε η φωτιά, δηλαδή έπιασε στη βιομηχανική ζώνη, την επόμενη έπιασε ακριβώς και στην Πάτρα. Προσπάθησα κι εγώ και με άλλους φίλους να πάμε εκεί, να δώσουμε τροφές για τα σκυλάκια και τα γατάκια. Οπότε εκεί έγινε αυτό που λες. Κάπως έτσι προέκυψε. Ναι, ήταν πάρα πολύ μεγάλη προβολική διάσταση, γιατί φτάσανε κοντά σε 400.000 προβολές. Μπράβο σου. Δηλαδή, έχω να σου πω πάρα πολλά μπράβο. Σε έβλεπα και λέω μπράβο, ρε φιλενάδα. Για άλλη μια φορά η ευαισθησία σου είναι έκδηλη και είναι και ουσιώδης και είναι και έμπρακτη. Δεν τα λες και για να τα λες. Δεν αγαπάς για να αγαπάς. Το αγαπάς και κάνεις πράξη. Βλέπουμε εδώ πέρα και φωτογραφίες. Είναι ο Δήμο Πατρέων, βεβαίως, ο Δήμαρχος, ο εξαιρετικός Δήμαρχος Πατρέων και φυσικά όλη η δράση και όλη η κίνηση που έγινε και από τους υπόλοιπους πολίτες αλλά και από εσένα προσωπικά για τη βοήθεια. Εδώ τι βλέπουμε ακριβώς? Εδώ βλέπουμε τον Ερυθρό Σταυρό που έγινε σεμινάριο, να το πω έτσι, και έγιναν οι πρώτες βοήθειες για τα σκυλάκια μας. Ο στόχος της εκδήλωσης, θέλω να μου πεις, ποιος ήταν? Δηλαδή, γιατί είπατε τώρα θα το κάνουμε αυτό, τώρα είναι η ώρα να κινητοποιηθούμε όλοι? Κοίταξε, η ανάγκη δημιουργήθηκε έπειτα από τις φωτιές, διότι υπήρξαν πάρα πολλά αδέσποτα. Βέβαια ήταν και σκυλάκια και ζώα, τα οποία έτσι έφυγαν οι ιδιοκτήτες τους, οπότε αυτά
έμειναν στο δρόμο. Πίσω, τα σώσανε, τα φέρανε στο χώρο της πλάζ, όπου έγινε και εκεί η δομή που λέμε. Όταν γίνεται λοιπόν μια πυρκαγιά, φτιάχνεται και μια δομή και για τα δέσποτα, τα σκυλάκια, τα ζωάκια, σαν ένα καταφύγιο. Οπότε εκεί δημιουργήθηκε η ανάγκη για κάποια σκυλάκια τα οποία ήταν έτσι αδέσποτα και γατάκια και είπαμε να κάνουμε κάτι άμεσο ώστε να υιοθετηθούν. Μπράβο, και τα πυρόπληκτα, τα σκυλάκια. Και έγινε μαζί, δηλαδή έγινε και υιοθεσία αδέσποτων ζώων και για τα πυρόπληκτα επίσης που μας έμειναν έτσι. Ναι. Έμειναν κάποια. Ανταπόκριση αυτή δεν λες ότι υπήρξε από τον κόσμο, γιατί νομίζω ότι με τόσες χιλιάδες views και από σένα και φαντάζομαι επικοινωνήθηκε, έγινε και αναδημοσίευση και από άλλους λογαριασμούς. Τα social media είναι μέσα στη ζωή μας. Πήρανε πάνω από 2.500 κοινοποιήσεις. Κοινοποιήσεις, ναι. Πάνω από 2.500. Κοντεύουν πάνω από 3.000 κοινοποιήσεις και ακόμα δηλαδή και σχολιάζουν και κοινοποιούν. Υπήρξε ανταπόκριση, δηλαδή. Υπήρξε η ανταπόκριση. Υπήρξε αρκετός αριθμός υιοθεσιών. Υπήρξε. Σχεδόν δοθήκανε πάρα πολλά έτσι, ζωάκια. Γιατί δεν δοθήκανε μόνο σκυλάκια και γατάκια, δοθήκανε και γουρουνάκια. Ναι. Δοθήκανε και άλλα. Ζωάκια που κινδυνεύουν. Ζωάκια που θέλουν κάποιοι να τα υιοθετήσουν για να μεγαλώσουν σε ένα καλό περιβάλλον. Ναι. Οπότε εκεί γνώρισα την κυρία την Άντα τη Δημοπούλου, μια εξαιρετική γυναίκα που δίνει και αυτή τον τρομερό της αγώνα για τα δέσποτα και πραγματικά, και την Γιούλη την Ανογιάτη. Και μπράβο που τις αναφέρεις τις γυναίκες, γιατί και εκείνες σε βοήθησαν πολύ και τρέξαν. Είναι μέλη έτσι πολύ βασικά. Κάναμε ένα meeting, να το πω έτσι, και κάναμε αυτή την γρήγορη ημέρα υιοθεσίας που ήταν μέσω του Δήμου Πατρέων, γιατί ο δήμαρχός μας, ο κ. Πελετίδης, ο κ. Κώστας Πελετίδης, είναι πάρα πολύ φιλόζωος και ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό και στηρίζει το έργο. Μεγάλη υπόθεση ο δήμαρχος να είναι πρότυπο και παράδειγμα καλό για τους πολίτες. Ναι. Κάθε δήμο, έτσι, και ολόκληρης της Ελλάδας. Και χαίρομαι που εσύ το λες αυτό και το αναγνωρίζεις, γιατί η τηλεόραση, όπως και όλα τα μέσα, αναδεικνύουν και θέλουμε τέτοιες προσπάθειες και ημέρες και δράσεις να αναδεικνύουμε, αλλά να λέμε και τα ονόματα των δημάρχων που βοηθάνε, παιδιά. Εδώ είμαστε με τους εθελοντές. Αυτό τι σημαίνει εθελοντές, έτσι, εθελοντισμός. Υπήρξαν, όπως τα βλέπουμε, έτσι, υπήρχαν και νέα παιδιά. Μπράβο, πολλά ήταν νέα κόσμος, παιδιά, έτσι, πάρα πολύ νέα παιδιά, τα οποία ήταν εκεί και δώσανε το λιθαράκι τους. Έτσι, κάποιοι μένανε άυπνοι, μπορώ να πω, για να ταϊστούν τα ζώα, να πάνε τις βόλτες τους, να είναι καθαρά τα πάντα. Και στην ημέρα αυτή βοήθησαν πάρα πολύ. Μπράβο, ένα μεγάλο μπράβο και στο Δήμο. Και ευχαριστούμε και τους εθελοντές, γιατί το έργο τους είναι τεράστιο. Γιατί χωρίς τους εθελοντές δεν θα είναι και ανυπέρβλητο, αλλά θα ξαναπώ και στο Δήμο, γιατί είναι πολύ σημαντικό να βλέπουμε αυτές τις τέτοιες εποχές και τέτοιες ημέρες δύσκολες, να γίνονται τέτοιες δράσεις και να γίνονται τέτοιες δράσεις και με πρωτοβουλία και του ίδιου του Δημάρχου, του επιτελείου του και των εθελοντών, αλλά και ημών με ύψιλον, γιατί πραγματικά είναι σημαντικό και ξέρω ότι για σένα ήταν μια ξεχωριστή εμπειρία. Και θέλω να μου πεις τώρα για σένα προσωπικά τι σημαίνει αυτή η μέρα. Και μέσα σου, αλλά ναι, αυτή η μέρα που τέλος πάντων θεσπίσατε, φτιάξατε, δημιουργήσατε και κάνατε όλο αυτό το καλό για τα ζωάκια. Αυτό ήταν για να δώσουμε το μήνυμα της υιοθεσίας των ζώων και να δώσουμε επίσης και ότι όλοι θα πρέπει να είμαστε υπεύθυνοι για τα ζώα μας. Γιατί και αυτά δεν ήταν μέρος της ζωής μας. Πρέπει να γίνουν μέρος της ζωής μας. Ναι, εγώ δηλαδή προσωπικά δεν έχω ζήσει ποτέ χωρίς σκυλί στο σπίτι μου. Ναι. Γι' αυτό και το λέω. Και αυτή η ευαισθητοποίηση, βέβαια. Ναι. Πάντα είχαμε ζωάκια και πάντα είχαμε σκυλιά. Δεν θυμάμαι τη ζωή μου χωρίς σκυλί. Ναι. Δεν μπορώ να σκεφτώ τη ζωή μου χωρίς σκυλί. Ναι. Εγώ που δεν είχα ποτέ, βλέπω και ακόμη και τα παιδιά μου ζητάνε πάρα πολύ, αλλά τουλάχιστον δεν είχα τόσο άμεση επαφή, αλλά προσπαθώ γιατί καταλαβαίνω ότι είναι μεγάλο προτέρημα το να ζεις με ζώο. Εκλαμβάνεις σαν άνθρωπος άλλα vibes και άλλη ενέργεια. Σίγουρα είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Σε ένα παιδί του δημιουργεί συναισθήματα καινούρια, τα οποία τα λαμβάνει μέσα από ένα ζώο. Βέβαια. Τη φροντίδα, την αγάπη, σαν παιδάκι, τώρα είναι ένα και έτσι μαθαίνει να φροντίζει και τους ανθρώπους. Ναι, δηλαδή και έπειτα όταν θα βγει και στην κοινωνία, γιατί δεν θα μείνει πάντα παιδί,
Έτσι. Θα μάθει να τα σέβεται και θα πρέπει να είναι και υπεύθυνη απέναντι στα σκυλιά και στα γατάκια και να μην έχουμε να σταματήσουν να γίνονται τόσες γέννες και να υπάρξουν τόσα αδέσποτα. Η κακοποίηση των αδέσποτων. Θα βλέπουμε δυστυχώς. Και δυστυχώς αυτό θέλουμε να σταματήσει. Γι' αυτό ήταν και μια ουρά για κάθε σπίτι, ας πούμε. Ναι, και ήταν και το έναυσμα για ένα μήνυμα καλό και θετικό προς τα έξω. Και πραγματικά εγώ το εύχομαι και το θέλω πάρα πολύ και εύχομαι να μου πεις τώρα πως ναι, ότι έχετε στο μέλλον, στο άμεσο μέλλον και άλλα σχέδια για τέτοιες δράσεις. Γιατί ξέρω ότι εσύ θα τα αφήσεις έτσι. Υπήρχε περίπτωση ποτέ? Ήμουν σίγουρη. Και εσύ και οι συνεργάτες οι πολύτιμοι και εύχομαι και ο Δήμος. Και οι Δήμοι που θα απευθυνθείτε, αλλά εύχομαι και ο Δήμος Πατρέων. Κοίταξε, Νατάσα, ο Δήμος μας ευτυχώς μπορώ να το πω ότι ήταν άμεσος πάρα πολύ, ήταν άμεση η ανταπόκριση. Ο Δήμαρχος επίσης ήταν εκεί, βοήθησε να στηθεί αυτή η μέρα. Πραγματικά δηλαδή έμπρακτα, υπάρχουν φωτογραφίες. Ναι. Ήταν από την αρχή μέχρι και το τέλος της ημέρας. Και οι κυρίες που ανέφερα, που ήταν βασικές. Και οι εθελοντές. Και οι εθελοντές φυσικά. Αυτό που μπορώ να πω είναι, εννοείται πως θα τα δώσουμε εν καιρό. Έτσι, κι άλλα νέα. Γιατί έρχονται σύντομα. Έχουμε μιλήσει και με τη διευθύντρια, τη νέα διευθύντρια, που είναι υπεύθυνη πλέον για τα δέσποτα. Μια εξαιρετική γυναίκα, πραγματικά. Είναι θετικά τα νέα. Είναι θετικά τα νέα πάρα πολύ και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό, γιατί υπάρχει φως. Υπάρχει φως, υπάρχει ελπίδα, υπάρχει πραγματικά κάτι το καλό να διαφαίνεται στο μέλλον και αυτό το καλό, αν δεν υπάρχουν καλοί άνθρωποι, όπως είστε όλοι εσείς που τα κάνετε όλα αυτά, και σχέδια και δράση, πώς θα δώσουμε και το παράδειγμα το καλό στην κοινωνία, όπου βλέπουμε γίνονται τόσο θλιβερά πράγματα, που αυτά είναι ελπίδα φωτός. Όλα αυτά. Όλες αυτές οι δράσεις και όλα αυτά τα μηνύματα. Πρέπει να γίνονται. Γιατί... Απαραίτητα. Μόνο τέτοια καλά πρέπει να γίνονται. Πρέπει να γίνονται και αυτά, για να δώσουμε και εμείς το μήνυμα και να το λάβει ο κόσμος. Και η κοινωνία. Όπως μπορούμε, να βάλουμε όλοι το λιθαράκι μας. Και όπως είπαμε, όλα αυτά να σταματήσουν πλέον και δεν γίνεται να μηδενιστούν τα δέσποτα. Όχι, φυσικά, έτσι, και πρέπει όλα να έχουν μια οικογένεια. Γιατί τα δέσποτα είναι πιο πολλά δυστυχώς από τα σπίτια. Οπότε καλό είναι. Ας μην αγοράζουμε. Να γίνονται τέτοιες δράσεις, να υιοθετούμε. Να υιοθετούμε. Υπάρχουν εξαιρετικά πραγματικά. Δεν κατάφερα να βγάλουμε. Δεν καταφέραμε μάλλον να βγάλουμε όλες τις φωτογραφίες, αλλά φαντάζομαι. Πάρα πολλά σκυλάκια, εγώ θα ήθελα να τα πάρω. Ναι, καλά, εσύ θα ήθελες όλα να τα υιοθετήσεις. Ήταν εξαιρετικά, δηλαδή τα έβλεψες και ήταν, δηλαδή όντως κάνουν για σπίτι, δηλαδή είναι τόσο ωραία, δηλαδή σου λένε υιοθέτησέ μας. Ναι. Είναι μεγάλο λειτουργήμα, το λειτουργήμα της υιοθεσίας, πραγματικά, και χαίρομαι που είσαι και φίλη μου και είσαι τόσο καλός άνθρωπος και χαίρομαι που μέσα από την εκπομπή έχω έναν άνθρωπο που περνάει τόσο ωραία μηνύματα θετικά. Και εύχομαι, και εγώ είμαι πάντα δίπλα σας, το ξέρεις, ότι κάνετε τέτοια δράση να έρθει πέρας και να περάσει τα μηνύματα που πρέπει στον κόσμο και χαίρομαι και για τη συμμετοχή. Να υπάρξουν κι άλλες συμμετοχές και από εθελοντές. Είναι πολύ βασικό αυτό. Μακάρι, ναι, μακάρι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ και σε αγαπώ πάρα πολύ και καλή σεζόν να έχουμε. Και καλή σεζόν να έχουμε και όλα τα ωραία νέα. Την επόμενη εβδομάδα θα έχουμε έναν εξαιρετικό καλεσμένο. Θέλεις να μας πεις? Θες να μας πεις? Έλα, θα το κλείσουμε έτσι με ένα ωραίο. Από το όνομα. Ναι, πες. Όχι, μην πεις όνομα. Πες μας το τραγουδιστά. Πες μας. Καλοκαιρινά ραντεβού πάνω στο σώμα σου. Δεν λέμε τίποτα άλλο. Έτσι θα το κλείσουμε. Σε ευχαριστώ και σε αγαπώ. Θα το πούμε σε 2 εβδομάδες από τώρα. Με ποιον ερωτηματικό. Πιστεύω ότι καταλάβατε. Καταλάβατε. Λοιπόν, φιλάκια στο λάκι μου, να είσαι καλά. Και σε ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σου εδώ. Και μετά την αγαπημένη μου Στέλλα Χαβαριώτη, περνάμε στον επόμενο καλεσμένο της εκπομπής μας.